What's your name? My name is Jennifer. I don't know what's happening. Πάμε να δούμε τον ταραχώδη κόσμο της οικογένειας Παν, όπου τα όνειρα για ευημερία μετατράπηκαν σε εφιάλτες με ανατροπές που θα σας αφήσουν άφωνους. Ο Χαν Παν, γεννημένος στο Βιετνάμ, όπου πέρασε τα πρώτα χρόνια της ζωής του, αναγκάζεται να αναζητήσει καταφύγιο στον Καναδά. Παρομοίως, η σύζυγός του, Big Pan, κατάγεται επίσης από το Βιετνάμ και έφτασε στον Καναδά ως πρόσφυγας. Η μοίρα ένωσε τους δρόμους τους και παντρεύτηκαν. Τελικά, εγκαταστάθηκαν στο Σκάρμπορο του Καναδά, όπου δημιούργησαν το σπιτικό τους και ρίζωσαν στην κοινότητα. Το 1986 καλωσόρισαν στον κόσμο το πρώτο τους παιδί, την Τζένιφερ, και 3 χρόνια αργότερα γεννήθηκε ο γιος τους, ο Φέλιξ. Η οικογένεια Παν βρήκε εργασία στην εταιρεία Magna International, μια βιομηχανία κατασκευής εξαρτημάτων αυτοκινήτων που εδρεύει στην Ορόρα του Οντάριο. Ο Χαν εργάστηκε ως μηχανουργός, ενώ οι Μπικ ασχολούνταν με την κατασκευή ανταλλακτικών αυτοκινήτων. Αποταμίευαν σχολαστικά κάθε δεκάρα, πλησιάζοντας ολοένα και περισσότερο στον απόλυτο στόχο τους, την απόκτηση του δικού τους σπιτιού. Το 2004 η επιμονή τους απέδωσε καρπούς, καθώς κατάφεραν να αγοράσουν το σπίτι των ονείρων τους, ένα σύμβολο της αδιάκοπης αποφασιστικότητάς τους και της ενσάρκωσης των φιλοδοξιών τους για το μέλλον της οικογένειάς τους. Μαζί με τη νέα τους κατοικία, επέτρεψαν στον εαυτό τους πολυτέλειες που κάποτε μόνο ονειρεύονταν, αποκτώντας εντυπωσιακά οχήματα, μια Lexus για την Big και μια Mercedes για τον Χαν. Καθώς εγκαθίσταντος στη νέα τους γειτονιά, η οικογένεια Παν εξέπεμπε αισιοδοξία για το μέλλον που τους περίμενε, με τις καρδιές τους γεμάτες ευγνωμοσύνη για τις ευλογίες που τους είχαν δοθεί. Στα μάτια τους όλα έμοιαζαν να ευθυγραμμίζονται τέλεια, προωθώντας τους προς ένα μέλλον γεμάτο ατελείωτες δυνατότητες. Η οικογένεια Παν ενσάρκωνε το πρότυπο των γονέων τίγρεων, έναν όρο που συχνά συνδέεται με το αυστηρό, ασιατικού τύπου μοντέλο ανατροφής παιδιών, που χαρακτηρίζεται από υψηλές προσδοκίες και αυστηρό έλεγχο. Ο Χαν και η Μπικ διατηρούσαν αυτά τα πρότυπα, απαιτώντας από τα παιδιά τους, την Τζένιφερ και τον Φέλιξ, τίποτα λιγότερο από την αριστεία. Ο Φέλιξ, καθοδηγούμενος από τις φιλοδοξίες του πατέρα του, ακολούθησε σπουδές στη μηχανολογία σε ένα κορυφαίο πανεπιστήμιο, σε απόλυτη αρμονία με το οικογενειακό υπόβαθρο στην αυτοκινητοβιομηχανία. Εν τω μεταξύ, η Τζένιφερ επέδειξε εξαιρετικό ταλέντο και αφοσίωση σε διάφορες εξωσχολικές δραστηριότητες, από τη μουσική έως το καλλιτεχνικό πατινάζ. Παρά τις προσπάθειές της να ανταποκριθεί στις ακαδημαϊκές απαιτήσεις των γονιών της, η Τζένιφερ δυσκολευόταν να διατηρήσει τη βιτρίνα της τελειότητας. Προκειμένου να αποκρύψει τις ακαδημαϊκές της αποτυχίες, κατασκεύαζε πλαστούς ελέγχους προόδου με άριστους βαθμούς, σε μια απεγνωσμένη προσπάθεια να ικανοποιήσει τους γονείς της και να ανταποκριθεί στις υψηλές προσδοκίες τους. Οι κρυφές της ενέργειες αποκαλύφθηκαν τελικά, οδηγώντας στην απομάκρυνσή της από το καθολικό σχολείο Mary Ward λόγω προβλημάτων συμπεριφοράς και ακαδημαϊκής απόδοσης. Παρά τις προσπάθειες των γονιών της να την προστατεύσουν από συναισθηματικούς περισπασμούς, η μοίρα επενέβη όταν γνώρισε τον Ντάνιελ Wong, έναν συμμαθητή της στη σχολική μπάντα, κατά τη διάρκεια μιας εκπαιδευτικής εκδρομής στην Ευρώπη. Η σχέση τους άνθησε, τροφοδοτούμενη από κοινά ενδιαφέροντα και την αμέριστη υποστήριξη του Ντάνιελ, ο οποίος βρισκόταν στο πλευρό της όταν υπέστη μια σοβαρή κρίση άσθματος. Ταυτόχρονα, η Τζένιφερ πάλευε με την πολύπλοκη πραγματικότητα της ακαδημαϊκής εξαπάτησης, κατασκευάζοντας ψευδώς την αποδοχή της στο Πανεπιστήμιο Ράιερσον, ώστε να διατηρήσει την ψευδαίσθηση της επιτυχίας. Η απάτη της επεκτάθηκε στη δημιουργία πλαστών εγγράφων και στη διατήρηση ενός ιστού ψεμάτων, προκειμένου να αποκρύψει τις ακαδημαϊκές της δυσκολίες από τους γονείς της. Οι φιλοδοξίες του Χαν για την Τζένιφερ να ακολουθήσει καριέρα στην ιατρική συγκρούστηκαν αρχικά με την έμφυτη αποστροφή της προς αυτόν τον τομέα, οδηγώντας έναν συμβιβασμό προς τη φαρμακολογία, μια φαινομενικά πιο αποδεκτή επιλογή. Ωστόσο, η συμμόρφωση της Τζένιφερ με τις επιθυμίες του πατέρα της έκρυβε μια εσωτερική σύγκρουση, καθώς πάλευε με το βάρος της οικογενειακής προσδοκίας, ενώ παράλληλα λαχταρούσε την αυτονομία της. Μια μέρα, όταν ο Χαν και η Μπικ πήγαν την Τζένιφερ στη δίθεν δουλειά της, η Μπικ την ακολούθησε μέσα στο νοσοκομείο, καθώς έτρεχε προς τα μέσα, θέλοντας να επιβεβαιώσει την απασχόλησή της.
Φαίνεται πως η Τζένιφερ κρύφτηκε μέσα στο κτίριο για αρκετές ώρες, μέχρι που οι γονείς της αποχώρησαν. Ωστόσο, ο Χαν τηλεφώνησε στη φίλη της, την Τοπάζ, στο σπίτι της οποίας υποτίθεται ότι έμενε η Τζένιφερ, και τότε όλα αποκαλύφθηκαν. Η συζήτηση δεν εξελίχθηκε καλά. Η Τζένιφερ παραδέχτηκε ότι δεν εργαζόταν στο νοσοκομείο και ότι δεν είχε παρακολουθήσει το πρόγραμμα φαρμακολογίας, αποφεύγοντας ωστόσο να αποκαλύψει ολόκληρη την αλήθεια. Η Μπικ φέρεται να ξέσπασε σε κλάματα, ενώ ο Χαν έδιωξε την κόρη του από το σπίτι. Τελικά, ύστερα από οικεσίες της Μπικ, της επέτρεψαν να μείνει, αλλά της στέρισαν όλες τις μικρές ελευθερίες της και της απαγόρευσαν να ξαναδεί τον Ντάνιελ. Η Τζένιφερ, ωστόσο, επικοινωνούσε κρυφά με τον Ντάνιελ πίσω από την πλάτη των γονιών της. Τον αγαπούσε πραγματικά και δεν μπορούσε να φανταστεί τη ζωή της χωρίς αυτόν. Ήταν μαζί πάνω από 6 χρόνια. Ήταν 24 πλέον, κι όμως ακόμα έπρεπε να κρύβεται για να τον βλέπει. Ο Ντάνιελ κουράστηκε από αυτήν την κατάσταση. Της είπε ότι δεν μπορούσε να συνεχίσει έτσι, ότι δεν ήθελε να είναι το κρυφό της μυστικό και αποφάσισε να προχωρήσει στη ζωή του. Ο Ντάνιελ χώρισε την Τζένιφερ. Ο χωρισμός την καταράκωσε. Όταν ο Ντάνιελ ξεκίνησε σχέση με μια νέα κοπέλα, την Κριστίν, η Τζένιφερ εξοργίστηκε. Έκανε αυτό που ήξερε να κάνει καλύτερα. Άρχισε να πλάθει ψεύτικες ιστορίες. Μια μέρα τηλεφώνησε στον Ντάνιελ κλαίγοντας και του είπε ότι κάποιος είχε έρθει στο σπίτι της, είχε δείξει ένα σήμα και είχε προσποιηθεί ότι ήταν αστυνομικός. Όταν του άνοιξε την πόρτα, εκείνος εισέβαλε με άλλους ανθρώπους και τη βίασαν ομαδικά. Ισχυρίστηκε ότι πίσω από αυτό βρισκόταν η Κριστίν, η νέα κοπέλα του Ντάνιελ. Επίσης, του είπε ότι λάμβανε απειλητικά γράμματα και ότι της έστελναν σφαίρες με το ταχυδρομείο και ήταν σίγουρη πως υπεύθυνη ήταν η Κριστίν. Τότε ανακάλυψε ότι οι γονείς της είχαν ασφάλεια ζωής αξίας πάνω από $500,000 και άρχισε να σκέφτεται. Ο πατέρας της είχε πει ότι δεν μπορούσε να βγαίνει με τον Ντάνιελ ή να είναι μαζί του. Τότε θυμήθηκε έναν φίλο της από το δημοτικό σχολείο, ο οποίος πάντα καφιόταν για τις κλοπές και τη βία που προκαλούσε και έτσι τον πλησίασε. Αυτός την σύστησε σε έναν άλλο φίλο, τον Ρικάρντο Ντάνκαν, ο οποίος δήθεν συμφώνησε να δολοφονήσει τον πατέρα της για $1,500. Ωστόσο, όλα ήταν μια απάτη και ο Ντάνκαν έφυγε με τα χρήματα. Παρά την αποτυχία αυτής της πρώτης απόπειρας, τα σχέδια δεν σταμάτησαν εκεί. Η Τζένιφερ ξαναεπικοινώνησε με τον Ντάνιελ για να σκαρφιστούν ένα ακόμα πιο περίπλοκο σχέδιο, αυτή τη φορά με την βοήθεια επαγγελματιών εκτελεστών, να δολοφονήσουν την Μπικ και τον Χαν, να πάρουν τα χρήματα από την ασφάλεια ζωής τους και να ζήσουν ευτυχισμένοι. Ο Ντάνιελ παρουσίασε στην Τζένιφερ έναν φίλο του, τον Λένφορντ Ρόι Κρόφορντ, ο οποίος δήλωσε ότι θα σκότωνε τους γονείς της για $20,000, αλλά επειδή ήταν φίλοι του Ντάνιελ, θα το έκανε για $10,000. Ο Κρόφορντ επικοινώνησε με έναν άλλον άντρα, τον Έρικ Σόουν, ο οποίος με τη σειρά του ήρθε σε επαφή με τον Ντέιβιντ Μιλβαγκάναμ από το Μόντρεαλ. Έτσι φτάνουμε στην 8η Νοεμβρίου του 2010, η καθορισμένη ημέρα για την εκτέλεση του τρομερού σχεδίου. Οι προσληφθέντοι εκτελεστές εισέβαλαν στο σπίτι της οικογένειας Παν. Σε μια ανατριχιαστική σειρά γεγονότων άνοιξαν πυρ, στοχεύοντας τους ανυποψίαστους γονείς της Τζένιφερ. Ο ήχος των πυροβολισμών αντίχησε τρομακτικά μέσα στο σπίτι, διαλύοντας την ηρεμία της νύχτας. Η Τζένιφερ τότε επικοινώνησε με τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης, η τρεμάμενη φωνή της παρακαλούσε για βοήθεια. Εν τω μεταξύ, ο πατέρας της Χαν έδειξε αξιοσημείωτη ανθεκτικότητα, ξεπερνώντας τα όρια του, με τις τελευταίες δυνάμεις του, ζητάει βοήθεια από έναν γείτονα. Η κηδεία της Μπικ, μια σεμνή τελετή που πραγματοποιήθηκε στις 15 Νοεμβρίου, αποτέλεσε καθοριστική στιγμή στην επιτήρηση της συμπεριφοράς της Τζένιφερ. Παρά τη συνηθισμένη θλίψη που συνοδεύει τέτοια τραγικά γεγονότα, παρατηρήθηκε η απουσία συναισθηματικής αντίδρασης από την πλευρά της Τζένιφερ κατά τη διάρκεια της τελετής. Η αστυνομία, ανήσυχη για τις συνθήκες γύρω από την δίθεν ληστεία που εξελίχθηκε σε φόνο, ενίσχυσε την επιτήρηση της Τζένιφερ. Η προφανής έλλειψη τυπικών ενδείξεων ληστείας, όπως κλοπή αντικειμένων και παραβίαση εισόδου, προβλημάτισε τις αρχές. Επίσης, η απόφαση των δραστών να αφήσουν αυλαβή την Τζένιφερ, παρά την υποτιθέμενη πρόθεση να εξαλείψουν όλους τους μάρτυρες, ενίσχυσε την αμηχανία των αρχών. Ένα καθοριστικό γεγονός συνέβη όταν ο Χαν, ανακτώντας τις αισθήσεις του από το κόμμα του στις 12 Νοεμβρίου, έδωσε μια εντελώς διαφορετική εκδοχή των γεγονότων εκείνης της μοιραίας νύχτας. Αντίθετα με τους ισχυρισμούς της Τζένιφερ,
ο Χαν θυμόταν να τη βλέπει να αλληλεπιδρά φιλικά με τους δράστες, κάτι που αντέτεινε την υποτιθέμενη θυματοποίησή της. Η μαρτυρία του, σε συνδυασμό με τα αυξανόμενα αποδεικτικά στοιχεία, οδήγησε τις αρχές σε μια ενδελεχή ανάκριση 9 ωρών, κατά τη διάρκεια της οποίας η Τζένιφερ τελικά ομολόγησε ότι είχε οργανώσει το έγκλημα. Η σύλληψή της και η αποκάλυψη του περίπλοκου δικτύου απάτης οδήγησαν στη σύλληψη όλων των εμπλεκομένων. Η επόμενη δίκη, που κράτησε σχεδόν 10 μήνες και περιλάμβανε πάνω από 50 μάρτυρες, προσέφερε την ευκαιρία για την κατηγορούσα αρχή να παρουσιάσει πιστικά αποδεικτικά στοιχεία κατά της Τζένιφερ και των συνεργών της. Παρά τις αδύναμες προσπάθειες υπεράσπισης να δικαιολογήσουν τις πράξεις της Τζένιφερ ως αποτέλεσμα χρόνια σφερόμενης κακοποίησης από τους γονείς της, τα συντριπτικά αποδεικτικά στοιχεία, περιλαμβανομένων των ενοχοποιητικών μηνυμάτων, εδραίωσαν την υπόθεση εναντίον της. Τον Δεκέμβριο του 2014, η Τζένιφερ, ο Ντάνιελ, ο Ντέιβιντ και ο Λένφορντ καταδικάστηκαν σε ποινές ισόβιας κάθυρξης, χωρίς δυνατότητα αποφυλάκησης για 25 χρόνια. Εν τω μεταξύ, ο Χαν και ο Φέλιξ, αναζητώντας νομική προστασία από την επιρροή της Τζένιφερ, κατάφεραν να εξασφαλίσουν δικαστική απόφαση για περιοριστικά μέτρα κατά της, απαγορεύοντας κάθε επικοινωνία με αυτούς και με τον Ντάνιελ. Οι συνέπειες της τρομακτικής περιπέτειας που υπέστη ο πατέρας της Τζένιφερ υπήρξαν ανυπολόγιστες. Φυσικά και συναισθηματικά τραυματισμένος από τα γεγονότα, αδύναμος να εργαστεί λόγω των σωματικών τραυμάτων του, η ζωή του έχει αλλάξει ανεπανόρθωτα. Παρ' όλα αυτά, διατηρεί μια αχτίδα ελπίδας, εκφράζοντας την επιθυμία του για την Τζένιφερ να αντιμετωπίσει τη σοβαρότητα των πράξεών της και να προσπαθήσει για τη λύτρωσή της, να ξαναγίνει μια αξιοπρεπής άνθρωπος. Ο Φέλιξ, αναζητώντας παρηγοριά και μια νέα αρχή, απομακρύνεται από τις αναταραχές που ακολούθησαν, ξεκινώντας ένα ταξίδι για να βρει τον δικό του δρόμο στην Ανατολή. Όσο για την Τζένιφερ, οι προοπτικές της για ελευθερία παραμένουν ζωφερές, με την πιθανότητα αποφυλάκησης να φαίνεται μακρινός στόχος. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε υπέροχα!